ουσιαστικά την ύπαρξη όντας το σύνεκβανόν της. Ομοίως και η συνείδηση, το συνειδώς του όντος κατά τον Ιωάννη Χρυσόστομο, προϋποθέτει την νόηση, τη λογική αλλά και την αίσθηση, ιδιώματα που προσυπογράφουν τον ορισμό της φύσης του ανθρώπου, εντός των οποίων αληθεύει το συνειδώς. Κατά τούτο, η συνείδηση εξ επόψεως πατερικής θεολογίας συναντάται προς την ύφουσα και γρηγορούσα κατάσταση του όντος, γεγονός που συνεπάγεται ασίγαστη κίνηση και ενέργεια. Συνειδητός κατά συνέπεια είναι εκείνος που αντιλαμβάνεται πλήρως την πραγματικότητα, ανθρώπινη και θεία, διαλόγου, νου και αισθήσεως. Γι' αυτό και η συνείδηση δεν σχετίζεται κατά τους πατέρες με ένα τμήμα της φυσιολογίας της ανθρωπίνης φύσης, την εγκεφαλική λειτουργία παραδείγματος χάρη, αλλά εκτείνεται και άπτεται της ολότητας της ανθρωπίνης φύσης. Και αυτό όχι βεβαίως τυχαία και συμπτωματικά, δοθέντως ότι η ορθόδοξη ανθρωπολογία στην ιστορία της αναπτύξεως και εξελίξεως της ήρθε αντιμέτωπη με ποικίλους φιλοσοφικούς διαλυσμούς, στον πυρήνα τους νεοπλατωνικούς, οι οποίοι υπερτόνιζαν την προτεραιότητα της ψυχής έναντι του σώματος, καταφάσκοντας ως εκ τούτου στην κυριαρχία του νοητικού στελέχους της ανθρωπίνης φύσης, ενοχοποιώντας και μειώνοντας κατά στην εκδοχή το αισθητικό. Μάλιστα δε το θεωρούσαν ως αίτιο συμφετότητας και διαίρεσης σε αντίθεση με την απλή και αδιαίρετη ψυχή. Στον αντίποδα, η πατερική σκέψη, αποφεύγοντας τη διελκυστίνδα ύλης και πνεύματος, σώματος και ψυχής, καταφάσκει στην εννοίδια των ψυχοσωματικών ή άλλως πνευματοειδικών ενεργειών του ανθρώπου, ως αποτέλεσμα της σύγκρασης του συναμφότερου ψυχοσωματικού δεσμού. Η ψυχή και το σώμα, τα εξηγεί στη συνάφεια αυτή αριστοτεχνικά ο μάξιμος ομολογητής, είναι μέρη του ανθρώπου και τα μέρη επιδέχονται εξ ανάγκης την αναφορά τους στο όλον. Με τη συνάντησή τους κατά τη δημιουργία, αποτελούν το ανθρώπινο είδος ως μέρη. Τέλος παραθέματος. Γίνεται λοιπόν διαπιστώσιμο ότι το οντολογικό κατηγόρημα άνθρωπος εδράζεται στην ένωση των μερών, ήδη της ψυχής και του σώματος, πραγματικότητα που επιβάλλει την ενιαία εκδήλωση του υποκειμένου. Επομένως, αβίαστα μπορεί να υποστηριχθεί ότι καμιά ενέργεια του ανθρώπου δεν μπορεί να θεωρηθεί αποκλειστικά πνευματική ή σωματική. Κατά τούτο, το συνειδώς εδράζεται στο όλον, ήδη στο κατηγόρημα άνθρωπος, εξάπτωτος όχι στα μέρη, στην ψυχή ή στο σώμα. Η συνείδηση δηλαδή εντοπίζεται σε αυτή τη θαυμαστή συμπλοκή, συνέργεια και αλληλοπεριχώρηση των νοητικών, λογικών και αισθητικών ενεργειών του όντως, η οποία δεν εκχωρείται ούτε στον θάνατο. Το συνειδώς, θα σημειώσει θαυμάσια ο Χρυσόστομος, κατά την ώρα του θανάτου, δοκιμάζεται, κεντούμενον ιδιοτρόπος, απαγόμενον προς τας ευθύνας εκείνας. Και ο Ιωάννης Δαμασκηνός, επιρρονίοντας το Χρυσοστομικό, υπογραμμίζει ότι η ψυχή, κατά την ώρα της διάζευξης, δέθηκε, τρέμει, προς τα κάτω φέρεται. Αμφότερα τα πατερικά χωρία εμφατικά επισημαίνουν ότι ούτε η λογική, ούτε η νοητική, αλλά ούτε ακόμα και η αισθητική ενέργεια του κεκοιμημένου χάνεται. Ο κεκοιμημένος αρπάζεται προς αιωνίους μονάς με απαραμείωτες φυσικές λειτουργίες του. Και αυτό διότι σε αυτή τη φάση του μυστηρίου της Θείας Οικονομίας, η ψυχή, παρότι το σώμα του ανθρώπου υποχωρεί άχρη καιρού και λύεται εις τα εξώσιμε τέφη, και που δεν είναι κατά τον γρηγόριον ίσης μεταχωρής των μείων, μπορεί να διασώζει καθ' ολοκληρία την αλήθεια του ανθρώπου. Είναι σαφής εν προκειμένου ο Μάξιμος, διασαφηνίζοντας τον τρόπο. Σημειώνει σχετικά. Έχει γάρει και μετά το σώμα, τι εννοείται, ως είδος αυτής το όλων, κάρνη σχέση ως μέρους κατηγορούμενων του ανθρώπινου. Τέλος παραθέματος. Και ενώ τέτοια υπήρξε η θεία πρικοδοσία, τέτοιος ο αμιτός των θείων δωρεών στην κτιστή ανθρώπινη φύση, με σκοπό να ανέβει δι' αυτόν τον αίτιο αυτής και δημιουργό τριαδικό Θεό, ο άνθρωπος της σήμερον επιθυμεί διακαώς την εγκατάσταση όλης αυτής της ανθρώπινης φυσιολογίας σε μηχανές με σκοπό να του μοιάζουν. Να συμπεριφέρονται όπως εκείνος, να σκέπτονται, να ομιλούν, γιατί όχι, και να αισθάνονται. Μοιάζει να κυβδηλεύεται η εικόνα του ανθρώπου και χαρακτηριστικά που ιδιάζουν μόνο σε αυτή, να ορώνται παραποιημένα σε κατασκευάσματα που πυθικίζουν μέσω λογισμικών την πηγαία ανθρώπινη συμπεριφορά που δεν αντιγράφει. Προβάλλουν και ούτω τρόπος άνθρωποι μηχανές, σε μια αγωνιώδη προσπάθεια του σύγχρονου ανθρώπου να γράψει μόνος του την ιστορία, χωρίς Θεό, κομίζοντας μια νέα ανθρωπολογία. Σε αυτή τη νέα ανθρωπολογία, όσο εξελίσσεται η τεχνητή νοημοσύνη, τόσο θα υποχωρεί το ανθρώπινο και θα κατησχύει το μηχανικό. Οι άνθρωποι του μέλλοντος θα είναι διαφορετικοί. Θα συνυπάρχουν με μηχανές, όντες οι ίδιοι άνθρωποι μηχανές. Αυτό είναι το μοντέλο της νέας ανθρωπολογίας. Πολύ γραφειρά
το περιγράφει ο καθηγητής Δημήτρης Νανόπουλος σε συνέντευξή του. Αναφέρει χαρακτηριστικά, υπόθηκε και πριν. Σε λίγο θα εμφανιστεί ο νέος άνθρωπος. Ο άνθρωπος, έτσι όπως τον ξέρουμε, τελειώνει. Θα έχουμε τσιπάκια στο μυαλό. Γι' αυτό που θα υπάρχει θα είναι ο βιονικός άνθρωπος. Ή, αν θέλετε, ο μεταάνθρωπος, που δεν θα έχει καμία σχέση με μας. Αυτή είναι η εξέλιξη του ανθρώπου, που αυτή τη φορά θα την κάνουμε μόνοι μας. Τέλος του θέματος. Η έπαρξη στο μεγαλείο της. Το υπέροχο φρόνημα, κατά πόσο λέγει ο Άγιος Κύριλλος Αλεξανδρίας, υψώνεται και πάλι εναντίον της δημιουργικής και συνεκτικής αιτίας των πάντων, υψώντας για αυτονόμηση, όπως τότε ο Αδάμ, για προσδιορισμό της εξέλιξης του ανθρώπου χωρίς Θεό. Μόνοι μας πλέον θα επιτελούμε ιατρικά θαύματα, αναπτύσσοντας εμφυτεύματα στον εγκέφαλο που με τις κατάλληλες προσαρμογές θα δίνουν τη δυνατότητα στους τυφλούς να βλέπουν και στους παράλυτους να περπατούν. Σημειώνει στο ίδιο πνεύμα ο Elon Musk. Αντιβιβλικά προκλητικός λόγος, που θέλει με επιστημονικό επενδύτη να παρουσιαστεί ως νέο Ευαγγέλιο. Ως η νέα υπόσχεση που θα συναυθεί αυτή τη φορά μεταξύ της τεχνολογίας και της ανθρωπότητας και η οποία θα απαλλάξει την ανθρωπότητα εδώ και τώρα, στο νυν και όχι στα έσχατα από τον θάνατο. Προς τον σκοπό αυτό, όλο ένα και περισσότερα εμφυτεύματα θα αναπτύσσονται στον ανθρώπινο εγκέφαλο και υγιών ανθρώπων, σε σημείο που η διεπαφή με τη μηχανή, όπως προσφυώς υποστηρίζει ο καθηγητής Κωνσταντίνος Δασκαλάκης, να γίνεται όλο και πιο άμεση και το όριο που διαχωρίζει το πού ξεκινά ο άνθρωπος και πού αρχίζει η μηχανή, όλο ένα και πιο δυσδιάκριτο. Τέλος παραθέματος. Γιατί η σύνθεση αυτή ανθρώπου και μηχανής με εμφυτεύματα στον ανθρώπινο εγκέφαλο, αλλά και με αντικατάσταση ακόμη και των άκρων με βιονικά, όπως αναφέρει συγκεκριμένο ο καθηγητής Διονύσης Σιμόπουλος, να ανησυχεί τους επιστήμονες, απέναντίας παρουσιάζεται ως το μόνο αντίθετο με το οποίο ο μετάανθρωπος, η καινούργια δηλαδή έκδοση του ανθρώπου, μπορεί να ελέγξει τα αυτόνομα ρομπότ, που υπολογίζεται ότι έως το 2045, πολύ κοντά, θα έχουν ξεπεράσει το ανθρώπινο γένος σε κάθε είδος νοητικής ικανότητας. Τέλος παραθέματος. Συνεπώς, το νέο ανθρωπολογικό σύγκριμα θα απαιτεί ολοένα και στενότερη πρόσφυση και συγκόλληση της μηχανής στο νου του ανθρώπου με εμφυτεύσεις ψηφιακών δεδομένων ως προϋπόθεση ασύρματου ελέγχου των μηχανών, αλλά και γιατί όχι συνεχούς εμπλουτισμού του με τις υπερφυείς δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης. Βεβαίως, αίτιος αυτού του πρωτοφανούς αμοραλισμού της τεχνητής νοημοσύνης είναι ο αλωτριωμένος σύγχρονος άνθρωπος, που είδε σε αυτή μεσιανικές ιδιότητες και έσπευσε να τη θεοποιήσει, επιχειρώντας να της πρικοδοτήσει τεχνητό τον τρόπο, ό,τι θεία βουλήσει του επιδαψιλεύει. Εμφυτεύει δηλαδή τα χαρίσματα της κατοικώνα θεού δημιουργίας του σε σύγχρονα μηχανικά ξώανα, εμπεδώνοντας την πτώση και δουλεύοντας εκ νέου στα είδωλα. Αναμφύλακτα πρόκειται για ειδωλομανία, διότι η μηχανή είναι αυτή τη φορά η ειδωλική θεότητα που θα τον σώσει από τον έσχατο εχθρό της φύσεώς του, τον θάνατο, με ψηφιακό τρόπο. Γι' αυτό και όσο ζει, θα ζει σε σχέση με τη μηχανή, σε σύνθεση με αυτή. Όλο ένα και περισσότερα τμήματά του θα γίνονται βιονικά. Η εμφυτεύση ψηφιακών δεδομένων στον εγκέφαλό του προς εμπλουτισμό του δεν θα τον απασχολούν ηθικά. Ο συγχρονισμός του με μηχανές, μάλλον παρά με ανθρώπους, θα γίνεται φυσιολογία, σε ένα δυστοπικό περιβάλλον. Metaverse το αποκαλούν οι επαΐοντες της τεχνητής νοημοσύνης. Όπου τελικά άνθρωπος και μηχανή μάλλον συμφύρονται παρά συνθείονται. Αυτός όμως ο συμφυρμός, θεολογικός όρος, 4ο αιώνα, είναι ελεκταίος και καταδικαστέος. Και είναι καταδικαστέος, γιατί άλλο πράγμα είναι ο άνθρωπος και άλλη μηχανή. Δεν μπορεί να συμφύρεται το αισθητό με το αναίσθητο, το συνειδητό με το ασυνείδητο, το καταφύ συνέλογο και καταχάριν υπέρλογο με το τεχνητά έλογο. Δεν μπορεί να αναμειγνύεται με τόσο επέσχυντο τρόπο η μηχανή με τον άνθρωπο και να ορώνται σε αυτή τα μοναδικά, ιδιοπαγή, αναπαλωτρίωτα και ακοινώνητα ιδιώματα του ανθρώπου που ο άκτος δημιουργός Θεός επιδαψίλευσε στην κατοικώνα αυτού δημιουργία. Είναι ξεκάθαρο ότι από βιοειθικής απόψεως το αποτελεί το τέλος του ανθρώπου, την καταστροφή της αυτονομίας. Όσο περισσότερο αναμειγνύεται ο άνθρωπος με τη μηχανή, τόσο ανίερα θα είναι τα επιχειρά της. Τα ρομπότ του παρόντος, πολύ περισσότερο του μέλλοντος, θα μοιάζουν με ανθρώπους,
θα πυθικίζουν ανθρώπινες ιδιότητες και συμπεριφορές με ηλαροτραγικά αποτελέσματα σε μια φρενήρη πορεία φύσης και παρακμής που όμοιά της δεν έχει ζήσει η ανθρωπότητα. Είναι επιτακτική ανάγκη και πρέπει να αφυπνίσει συλλήβει τον νοηματικό κόσμο, τους θεολόγους, τους φιλοσόφους, τους επιστήμονες της βιοειθικής, να παρέμβουν αποφασιστικά, με λόγο βαθύτατα ανθρωποκεντρικό, για να μην γίνει η πορεία ανεπίστροφη. Πρέπει να μιλήσουν εκ νέου και από την αρχή για το τι είναι αυτό που συνιστά τον άνθρωπο. Ποιο είναι το ίδιο της φύσεώς του, χωρίς το οποίο δεν μπορεί να υπάρξει. Όταν αποσαφηνίσουν σε μια απλώς διεπιστημονική προσέγγιση αυτό ή αυτά που συγκροτούν το είναι του ανθρώπου, θα πρέπει να υποστηρίξουν το ανεκχώρητο, αμεταβίβαστο και αμετακίνητο τους. 2 λεπτά. Τόσο η θεολογία όσο και η φιλοσοφία καταφάσκουν στο τριμερές σχήμα που θέλει την νοητική και λογική ενέργεια του ανθρώπου να συμπλέκεται αρρήτως με την αισθητική, απόρρια της σύγκρασης του συναμφότερου ψυχοσωματικού δεσμού. Συνεπώς, αν μία των δυνάμεων αυτών εκχωρηθεί στη μηχανή, σύμπασε ο άνθρωπος κινδυνεύεται. Η αδιάστατη αλληλοπεριχώρηση των δυνάμεων αυτών εντός της μίας και αδιέρετης ελληνικής φύσης συνιστά το μυστήριο του ανθρώπου που μόνο επόπτη της ορατής φύσεως και μύστη της νοουμένης κατά τους πατέρες της Εκκλησίας, εκείνου του μοναδικού δημιουργήματος που πήρε την εντολή να γίνει Θεός. Από το κάλος του ανθρώπου, που αντανακλά το κάλος του δημιουργού, πρέπει να διαφυλαχθεί. Η επιστήμη της βιοειθικής, εμπνεόμενη από τη βαθύτατη ορθόδοξη ανθρωπολογία, οφείλει να ελέγχει και να καταγγέλει την επιστήμη όταν το κάλος της εικόνας του Θεού, του τέστη του ανθρώπου, παρασημαίνεται και αναπαλωτρίωτα και ανεκχώρητα οι ιδιώματά του ορώνται σε μηχανές τεχνητής νοημοσύνης. Αν σύμπας ο πνευματικός κόσμος ευημώνως σιωπήσει για το κάλος του ανθρώπου που σήμερα ηταμώς κινδυνεύεται, τότε λύθηκε κράξον. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Τελόπουλο για την ευρυτέστατη θεολογικά εισήγησή του. Υπάρχει στο πρόγραμμα ακόμα μία εισήγηση, αλλά δυστυχώς δεν παρίσταται ο κύριος Μαυρόπουλος, επομένως μπορούμε να συνεχίσουμε αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, κάποιες απορίες, κάποιες διευκρινήσεις που θα θέλατε από τους εισηγητές μας. Παρακαλώ, ο λόγος σε εσάς. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις εισηγήσεις. Εγώ θα σταθώ στο κοινό παράθεμα που πάτε και δύο με τον καθηγητή, τον κύριο Δημήτρη. Ένα λεπτό να Ωραία. Θα σταθώ, όπως είπαμε, στο παράθεμα που βάλετε και δύο στις εισηγήσεις σας, από τον κύριο Δημήτρη. Πού οφείλεται αυτή μία αντίδραση σε αυτά που λέει ο καθηγητής, αφού είπατε απευθύνθηκε στις μαθητές είτε στο Ευρικίνο είτε στο δημοσιογράφο, σε αυτό το νέο είδος ανθρώπου που θα δημιουργηθεί στα εργαστήρια. Ευχαριστώ. Θα απαντήσετε εσείς πρώτος. Ναι, παρακαλώ, ο κύριος Ορφάνης. Η γνώμη μου είναι η εξής. Υπάρχει μία άμβληση συνειδήσεων του μέσου ανθρώπου εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες. Έχει μάθει να βλέπει ως φυσιολογικό αυτό το οποίο δεν είναι φυσιολογικό. Έχει μάθει να δέχεται το παράλογο ως λογικό. Και αυτό επιτείνεται από δύο παράγοντες. Από την τάση που έχουμε όλοι οι άνθρωποι ανεξαιρέτως της συνειδησιακής αυταπάτης και δεύτερον από την καθημερινότητά μας, η οποία είναι βουτυγμένη στην τεχνολογία. Κάποτε ένας φίλος μου είπε, και απαντώ στο ερώτημά σας, είπε ότι ο κύριος Δανόπουλος την πρώτη του δήλωση, την ίδια δήλωση, πρώτη φορά την έκανε ενώπιον μαθητών. Μου λέει λοιπόν ένας φίλος, Δημήτρη, λέει, επειδή εγώ έχω γράψει και μια ποιητική συλλογή, την πρώτη στα ελληνικά γράμματα που αναφέρεται στα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης και μετανθρωπισμού. Μου λέει, Δημήτρη, έχω κανονίσει να κάνεις μια παρουσίαση του βιβλίου σου στο τάδε σχολείο. Δεν θέλω να πω σε ποιο, αλλά δεν είναι σχολείο δημόσιο. Λοιπόν, είναι ένα καλό σχολείο. Καλό σχολείο. Κολέγιο, λοιπόν. Έχω κανονίσει να κάνεις μια διάλεξη. Λέω, θα κάνω εγώ διάλεξη εκεί. Μου λέει, ναι, γιατί λέω, το διάβασα το βιβλίο. Ποίηση τώρα, προσέξτε, όχι δοκίμιο, ποίηση που είναι πιο δύσκολο αντικείμενο. Το διάβασα με το βιβλίο, βεβαίως το διάβασα. Θα κάνεις ομιλία. Καλά, του λέω, εντάξει. Μέχρι να με ειδοποιήσει πότε θα κάνω την ομιλία, μπαίνω στο site του σχολείου και βλέπω πράγματα που διδάσκανε εκεί, τα οποία ήταν πράγματα που κατήγγειλα εγώ στην ποιητική μου συλλογή.
Φυσικά δεν έκανα ποτέ ομιλία εκεί πέρα, δεν με κάλεσε ποτέ κανένας. Λοιπόν, τι μαθαίνουν τα παιδιά για να αντιδράσουν σε τι? Όταν εμφανίζεται μία διαφήμιση που λέει, εμφανίζεται ένας άνδρας ψημιθιωμένος γυναικεία και λέει δεν υπάρχουν ανδρικά και γυναικεία μαλλιά, και εγώ θέλω να εκφράζομαι πέρα από τα στερεότυπα, εάν το ακούσει αυτό ο μέσος άνθρωπος, θα έχει δύο αντιδράσεις. Η μία είναι τι λες, τι βλακίες είναι αυτό που λες, στην καλύτερη περίπτωση, και στην άλλη, πάρα πολύ ωραία, είναι δημοκρατικότατο, είναι προοδευτικότατο, έτσι είναι. Δεν σκέφτεται όμως ότι αυτό, γιατί δεν έχει ασχοληθεί, δεν μπόρεσε να ασχοληθεί, ότι αυτό είναι μετανθρωπιστική θέση. Δεν υπάρχει άνδρας και γυναίκα, δεν υπάρχει άνθρωπος και μηχανή, δεν υπάρχει αρσενικό θηλυκό. Λοιπόν, και λέει στερεότυπο τι? Αυτό που είναι στη φύση. Το στερεότυπο είναι σύμβαση, κυρίες και κύριοι. Συμφωνούμε, δεν συμφωνούμε πάνω σε κάτι. Θα πουλήσω, θα αγοράσω, θα κτίσω, δεν θα κτίσω. Αυτό είναι σύμβαση, δεν είναι φύση. Το ανδρικό και γυναικείο μαλλί δεν είναι συμφωνία μεταξύ μας, αν υπάρχει δεν υπάρχει. Είναι φύση και δεν είναι στερεότυπο. Αυτό. Ναι. Κύριε Βελόπουλε, θέλω να συμπληρώσετε κάτι. Ναι. Ακούγεται. Ακούγεται. Εγώ δεν θέλω να πω το εξής. Συμφωνώ εν ολίγης με τις πλήθεις μάλλον σε αυτά τα οποία είπε και ο κύριος συνάδελφος. Αυτό το οποίο θέλω όμως να πω περισσότερο και να τονίσω είναι το εκτικό στοιχείο, δηλαδή η συνήθεια που γίνεται σήμερα στους νέους ανθρώπους και γενικότερα στην ανθρωπότητα, η εξοικείωση με την τεχνολογία. Με αποτέλεσμα στην ακραία της διάσταση να θεοποιείται. Η τεχνολογία είναι αυτή, όπως υποστήριξα στην εισήγησή μου, η οποία σήμερα ενδύεται με έναν θείο μανδύα. Είναι αυτή που θα σώσει τον άνθρωπο, κατά συνέπεια. Ο άνθρωπος αλωτριώνεται από την παράδοση του, αλωτριώνεται πέρα για πέρα από την ηθική του καταβολή. Συνεπώς, βλέπει στην επιστήμη και δει στην τεχνητή νοημοσύνη αυτό που θα τον απαλλάξει από τα δεινά του. Εν προκειμένου τον θάνατο. Γι' αυτό και βλέπουμε σε κείμενα, όχι μόνο του καθηγητή Δημήτρη Νανόπουλου, αλλά και πολλών άλλων ξένων συναδέλφων του, φυσικών κυρίως κατά μείζωνα λόγο, που θεωρούν πλέον δεδομένο ότι η νέα ανθρωπολογία θα είναι αυτή, θα είναι η σύνθεση ανθρώπου και μηχανής. Δηλαδή ο άνθρωπος θα πάψει να είναι αυτός που είναι σήμερα. Θα είναι ένα νέο είδος ανθρώπου που τελικά δεν θα μπορούμε να διακρίνουμε το πού ξεκινά ο άνθρωπος και πού ξεκινάει και η μηχανή. Άρα, γι' αυτό και χρησιμοποίησα έναν θεολογικό όρο, τον οποίο αντλώ από τα πρακτικά της 4ης Οικουμενικής Συνόδου. Είναι χριστολογικός όρος, λέγεται συμφυρμός. Η λέξη συμφυρμός, απαντά στα κείμενά μας αυτά, έχει να κάνει με τη χριστολογία και σημαίνει το ανακάτεμα. Αυτή μια κατάσταση όπου τα ιδιώματα συμφύρονται και δεν συμφίονται, όπου αναμειγνύονται με έναν ανίερο τρόπο. Άρα το τελικό αποτέλεσμα μιας ανθρωπολογίας τέτοιας θα είναι τα επίχειρά της ικτρά. Θα είναι ηλαροτραγικά. Ξέρω αν είδατε τις προάλλες, δεν έχει πολλές μέρες, την παρουσίαση ενός ρομπότ στην τελική του μορφή, κάπου στη Ρωσία έγινε, όπου θα έβγαινε για να πραγματοποιήσει μία ομιλία. Δεν πρόλαβε να βγει το ρομπότ αυτό, στραβοπάτησε και έπεσε. Αυτό λοιπόν δείχνει αυτά τα ηλαροτραγικά αποτελέσματα και κατά τη δική μου άποψη την εμαλή διάθεση του ανθρώπου, οτιδήποτε του έχει επιδαψιλευτεί, θείωτο τρόπο, να προσπαθεί να το βάλει, να το εκχωρήσει με έναν ανίωρο τρόπο στη μηχανή. Για ποιο λόγο να το κάνει αυτό? Αυτό δηλαδή που μας διαφοροποιεί, ποιο είναι? Η ελευθερία. Αυτό που τόνισα πριν. Το ελεύθερο, το υπαρκτικό, το αυτεξούσιό μας. Θέλει λοιπόν ο άνθρωπος να το βάλει και αυτό στη μηχανή και το συνειδητό στη μηχανή. Να βάλει οτιδήποτε συνθέτει, συγκροτεί και κάνει τον άνθρωπο να αληθεύει ως άνθρωπος, να κάνει μια καρικατούρα δημιουργίας. Μια πραγματικά ψεύτικη ύπαρξη, όπως τόνισα, η θεοίδια της ανθρωπίνης φύσης ψευτίζεται στο δημιούργημα αυτό, το οποίο είναι ικτρό δημιούργημα. Σταματώ εδώ για να μην κουράσω. Ναι, κύριε καθηγητά.
Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις εξαιρετικές εισηγήσεις σας. Θα μου επιτρέψετε μόνο, και συγγνώμη που ξαναπαίρνω το λόγο, να μην γίνει κατανοηθεί μια πολύ απεσιόδοξη προσέγγιση και ιδιαίτερα στον τρόπο που η επιστημονική κοινότητα αντιδρά. Υπάρχει πάρα πολύ σοβαρή αντίδραση. Επιτρέψτε μου, βεβαίως ακούσαμε από τον αξιοσέβαστο κύριο Νανόπουλο την αρνητική του διάσταση. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια πολύ σημαντική επιστημονική κίνηση, μιλάμε για το χώρο της υγείας, ο καθηγητής ο κύριος Φελάς είναι συμμέτοχος σε αυτήν. Μιλάει η επιστημονική κοινότητα για ένα νέο ουμανισμό στην ιατρική, μιλάει για τη νέα προσέγγιση που χρειάζεται η επιστήμη στον άνθρωπο, άρα είναι πολύ σοβαρή αντίδραση απέναντι. Και μια δεύτερη αναφορά ξανά στον Κουν. Ο Κουν όταν μιλούσε για την αλλαγή του παραδείγματος, μιλούσε ότι η επιστημονική κοινότητα στην μετάβαση σε μια καινούργια πρόκληση έχει να λύσει γρίφους. Και η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα πάζλ αυτή τη στιγμή και σαφέστατα θα πρέπει και η ίδια η επιστημονική κοινότητα να αντιδράσει και αντιδρά. Αυτό το αντιδρά είναι δεδομένο και ευχαριστούμε πολύ για την ερώτησή σας. Γιατί φοβάμαι ότι αυτό που τονίζουμε πολύ συχνά είναι η αρνητική μόνο άποψη σε έναν κόσμο που αν μη τι άλλο, ακόμη και από μεώρους θεολογίας, είναι μια δοκιμασία. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν είναι επιθυμητή η δοκιμασία σε μια προσπάθεια ενός νέου moral elevation, που το χρειαζόμαστε. Άρα με αυτή τη διάσταση έχει και τη θετική της απήχηση η τεχνητή νοημοσύνη, γιατί οδηγεί με κάποιο τρόπο και είναι στα χέρια μας στην ηθική ανύψωσή μας. Ευχαριστούμε. Είναι επ' αυτού που θέλετε για... Μία ερώτηση. Και μετά να δώσω το λόγο και στους... Ναι. Καλημέρα σας και ευχαριστούμε πολύ. Μισό λεπτό να πάρετε το μικρόφωνο. Καλημέρα σας, ευχαριστούμε πολύ. Κατσάνη Βασιλεία.